Γεια σας, εγώ είμαι ο City Games και θα βγάζω συχνά βίντεο στο YouTube, στο Google Plus και στο Facebook. Θα βγάζω βίντεο για σελίδες, εφαρμογές και παιχνίδια ηλεκτρονικά σε διάφορες κονσόλες. Θα βλέπετε τα βίντεο μου από το YouTube, από το Facebook και από το Google Plus. Στο YouTube θα πρέπει να γράψετε CD Games για να με βρείτε. Θα έχω αυτή τη φωτογραφία. Στο Google Plus πάλι CD Games θα έχω πάλι αυτή τη φωτογραφία. Και το ίδιο και στο Facebook. Άμα θέλετε να τραβάω παιχνίδια που θέλετε να βγάλω βίντεο, θα μου το γράφετε στα σχόλια. Γεια σας, δεν θα τραβήξω σήμερα κανένα βίντεο. Απλά ήθελα να σας πω πως θα ξεκινήσω διάφορα παιχνίδια να παίζω. Γεια σας. cdgames.com